Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε για μια ακόμη φορά στο Badminton Time, μια παραγωγή της ιστοσελίδας Badminton Forum. Και αυτή τη φορά έχω τη χαρά και τιμή να έχω κοντά μου τον δικηγόρο και καθηγητή αθλητικού δικαίου στο Πανεπιστήμιο της Αθήνας, τον κύριο Δημήτρη Παναγιωτόπουλο, τον οποίο είχα και δάσκαλο στη Σχολή Προπονητών το 2005 και είχαμε να ειδωθούμε έκτοτε. Κύριε καθηγητά, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα αγαπητέ κύριε Σπηλιοτόπουλε, αγαπητέ Τάσο. Σε ευχαριστώ πολύ που με κάλεσες σε αυτή τη συνομιλία. Να είστε Είμαι καλά. στη διάθεσή σου. Και το πρώτο που έχω να ρωτήσω λοιπόν κύριε καθηγητά, ξεκινώντας με τις ερωτήσεις μας, είναι να μας πείτε και να μας εξηγήσετε τι είναι το αθλητικό δίκαιο. Τώρα μου λες να σου πω 4 τόμους μέσα σε 3 λεπτά. Δεν γίνεται. Εντάξει, δεν είπαμε ακόμα. Εντάχει βεβαίως έναν Αυτό. ορισμό κατά Τον κάποιο ορισμό τρόπο ακριβώς. Τον ορισμό θα μπορούσα ακριβώς. να δώσω ότι είναι το δίκαιο που ασχολείται με το αθλητικό γίγνεσθε της πράξης, Και της είναι το νομικό σχέσης, της κομμάτι δηλαδή. συμβάσης, το νομικό, Πλαίσιο θα ο λέγαμε. νομικός περίγυρος που συνδιαμορφώνει το αθλητικό γίγνεσθε. Διότι έχω πει, χωρίς δίκαιο αθλητισμός δεν υπάρχει. Πολύ Υπάρχει σωστά. ψυχαγωγία, υπάρχει σωματική άσκηση, οκ, αλλά αθλητισμός υπό την έννοια των αγώνων και την έκβαση αυτών μόνο σε νομικό πλαίσιο μέσα και εντός αυτού μπορεί να είναι. Ναι, και θυμάμαι ότι κάτι ανάλογο μας λέγατε και στη Σχολή Προπονητών τότε, που είναι πολύ σημαντικό. Ναι. Τώρα, προχωρώντας στην επόμενη ερώτηση, ποια είναι η νομοθεσία γενικά, έτσι, που αφορά το κομμάτι το δικό μας του αθλητισμού. Είναι τεράστια, οφείλω να σου πω, και φτάνει να σου πω ότι από το 1975 τουλάχιστον μετά τη μεταπολίτευση Τότε βγήκαν οι πρώτοι έχουν νόμοι, έτσι. εκδοθεί άπειροι νόμοι αρχής γενομένης στη βάση του συντάγματος άρθρο 16 παράγραφος 9 που μιλάει για τον αθλητισμό και για την θεσμική του εγγύηση του κράτους και την θεσμική του υπόσταση εν πάση περιπτώσει. Στη βάση αυτού εκδίδονται πάντα οι νόμοι, τα προεδρικά διατάγματα και οι υπουργικές αποφάσεις. Έτσι έχουμε τον νόμο 75 του 75 τον πρώτο, έχουμε τον νόμο 879 του 79, έχουμε διάφορους νόμους για τη βία το 1985 και επέκεινα αυτού. Έχουμε τον νόμο για το ποδόσφαιρο μετά το 1900, τον 2009 του 1991. Έχουμε άπειρους νόμους μέχρι το 1999, τον 27-25 ως κύριο που μετασχημάτισε όλη αυτή την μεταπολιτευτική δράση ως τότε, ο οποίος βέβαια μέχρι σήμερα είναι μία, θα έλεγα, πολύχρωμη κουρελού που έχει όλα τα βυζαντινά χρώματα απάνω της από τότε μέχρι το 24 που μιλάμε με τον 50-85 του 24. Φτάνει να φανταστείτε από το 19 και μόνο, δεν σας λέω πιο πριν, έχουμε 5-6 νόμους που έχουν αλλάξει τα αλλαχθέντα και που σκέφτονται να τα ξαναλλάξουν επίσης. Είναι, Δηλαδή τρέχει η νομοθετική παραγωγή με τέτοιο ηλικιώδη τρόπο που μόνο λαϊκά περιαισθήματα δικαίου στον αθλητισμό δεν μπορεί να εμπεδοθούν. Διότι ε, ούτε οι κρίνοντες στα δικαιοδοτικά όργανα δεν γνωρίζουν τι ήταν χθες και τι είναι βέβαια. σήμερα. Ένα μεγάλο Πώς να μπέρδεμα εμπεδοθεί λοιπόν δηλαδή. το αίσθημα δικαίου? Γι' αυτό πολλές φορές έχουμε κάνει κριτική και λέμε ότι και βγαίνει τώρα, τυπώνεται τώρα ο κώδικας και μάλιστα είμαι τον έχω υπό την έννοια να εκδοθεί από το 20 και δεν με αφήνει η νομοπαραγωγική διαδικασία καθότι είναι πυκνή. Πω. Και τώρα έχει βγει στον αέρα ότι θα γίνουν πάλι τροποποιήσεις, άρα αναστέλλεται δύο λίγων. Δηλαδή έχουμε να δούμε πολλά ακόμα μπροστά μας όσον αφορά το κομμάτι αυτό με την Αυτό αθλητική βέβαια η νομοθεσία. πολυνομία, να ξέρετε, δεν συνάδει με την δικαιοσύνη και με την ορθή απονομή της. Βέβαια. Λοιπόν, Και προχωρώ. πολύ περισσότερο στον αθλητισμό θα ήθελα από το κανάλι σου να θυμίσω το στίχο του ευγενούς του εκπληκτικού ποιητή, μια και έχουμε και αγώνες τότε πυθικούς και ολυμπιακούς, στον πέμπτο πυθιόνικο λέει ο Πίνδαρος, ορθοδίκαν, προσέξτε, ορθοδικία, ορθοδίκαν γάρομ φαλών και λαδίσα τάκρασος εσπέραν. Αυτή η ορθοδικία πώς θα γίνει συνείδηση στους κρίνοντες
και πώς θα είναι αίσθημα δικαίου προς απόδοση σε αυτούς οι οποίοι δρούν μέσα στον χώρο του αθλητισμού. Μάλιστα. Προχωρώντας τώρα με την επόμενη ερώτηση, να μπούμε λίγο πιο βαθιά, ας το πω, σε κάποια πράγματα. Να σας ρωτήσω λοιπόν να μας πείτε ποιοι έχουν το δικαίωμα να είναι υποψήφοι βάσει της αθλητικής νομοθεσίας πάντα για τις αρχιερεσίες μιας αθλητικής ομοσπονδίας. Επιτρέπεται δηλαδή να είναι υποψήφιοι άτομα που δεν έχουν κάποια σχέση με το αντικείμενο της ομοσπονδίας της αθλητικής. Δεν Προϋποθέτει αυτό να είναι. να έχει κάποια προϋπηρεσία, κάποια χρόνια ως μέλος σε Τώρα κάποιο πέρασες σύλλογο. κατευθείαν επί τα ειδικότερα, αγαπητέ Τάσο, και φυσικά μπορεί να είναι και κεραυνός ενεθρίας όσους σας ακούνε, διότι αυτό το θέμα είναι, θα έλεγα, ακρεφνώς ειδικό, με ειδικές διαδικασίες, ιδιαίτερα των τελευταίων νόμων του 47-26 του 2020 και επέκεινα του 4908 του 21 και 4809 του 21 και 4908 του 22, που έχουν αλλάξει και έχουν φέρει αλλαγές επί των αλλαγών. Ω, Που τι θέλει εδώ κατ' ουσίαν και κόπτεται ο νομοθέτης για να εξασφαλίσει την μακροημέρευση και την ορθή λειτουργία της Ομοσπονδίας. Καταρχήν θα πρέπει να με ρωτήσεις τι είναι Ομοσπονδία, για να καταλάβει να ο το πούμε και κόσμος αυτό, κύριε καθηγητά, τι είναι βεβαίως. Ομοσπονδία. Η Ομοσπονδία δηλαδή τι νομικό πρόσωπο είναι, τι Ακριβώς, κάνει. να πούμε και τι είναι αυτό, ακριβώς, να Αυτό το λοιπόν διευκρινίσουμε. μέχρι τώρα είχαμε μια συγκεκριμένη άποψη, παρότι είναι ένα όργανο, είναι μια, ας το πούμε, ένας θεσμός ιδιωτικού χαρακτήρα από ιδιώτες, παρότι στη βάση του έχει τα σωματεία, στην κορυφή καταλήγει στην συγκέντρωση εξουσίας επί του ενός αθλήματος, ενώ παραδείγματος χάρη το σωματείο λειτουργεί για την ικανοποίηση του συμφέροντος του ιδιώτη, είτε με το παιδί του, είτε με το διπλανό του, είτε με τον αθλητή, τον χ, τον ψ, απλώνεται προς ικανοποίηση δηλαδή του συμφέροντος του αθλήστε στα πρόσωπα. Αντίθετα, στην Ομοσπονδία δεν έχουμε αυτό το πράγμα. Έχουμε την καλλιέργεια του αθλήματος, διά ποιον, δια των ειδικά αναδεικνυωμένων αθλητών ως εθνικών αθλητών προς εξυπηρέτηση δημοσίου συμφέροντος, κατά άρθρο 16 παράγραφος 9 του Συντάγματος, που επιχορηγείται και ελέγχεται κάθε σωματείο ως νόμος ορίζει. Και εδώ έρχεται ο νόμος να ορίζει, και είτε θα είναι παρεμβατικός στενά, είτε θα είναι παρεμβατικός άμεσα, είτε θα είναι φιλελεύθερος, να μην δίνει και καμία σημασία, χαλαρός πολύ. Σε εμάς όμως οφείλει να είναι ο νόμος κάπως ελέγχοντας τα σωματεία και την Ομοσπονδία για να ικανοποιούν το δημόσιο συμφέρον στην κορυφή, όπως είπα, δια του αθλήματος, η Ομοσπονδία, και υπ' αυτήν την έννοια επιχορηγούνται και ελέγχονται. Στο πλαίσιο του ότι επιχορηγούνται και ελέγχονται, τίθενται και κανόνες. Εδώ οι κανόνες μέχρι ένα σημείο ήταν έντονα παρεμβατικοί πριν τον 27-25 του 99. Μμμ. Μετά τον 27-25 έγινε χαλαρή προς την μία, ας το πούμε, χαλαρή παρέμβαση του κράτους, Ναι. με να ικανοποιεί την διάταξη του συντάγματος που λέει υφίσταται έλεγχος και κρατική προστασία και εποπτεία ανωτάτη, όχι άμεση, Μμμ. ανωτάτη εποπτεία. Έτσι λοιπόν ήρθε πιο κοντά ο νομοθέτης στις διατάξεις του συντάγματος. Τώρα Αχα. τελευταία βλέπουμε το νομοθέτη να θέλει επίσης μια ιδιαίτερη παρέμβαση να κάνει τόσο στις διοικήσεις όσο και στα υπόλοιπα και στον έλεγχο των σωματείων, παρότι τα σωματεία είναι πέρα για πέρα ακρεφνώς υπόθεση ιδιωτικής πρωτοβουλίας. Όμως παρά τα αυτά βλέπει κανείς να φτιάχνει αθλητικό μητρό, να φτιάχνει εκείνο, να βάζει το άλλο, να έχει έναν έλεγχο πιο πολύ ασφικτικό. Πολλό δε μάλλον στην Ομοσπονδία, που θέτει ιδιαίτερους κανόνες τώρα του ποιος θα είναι πρόεδρος και πότε, το ασυμβίβαστο της ηλικίας, θέτει πάρα πολλά ειδικούς κανόνες μέσα. Όμως το διατάφτα είναι ότι η Ομοσπονδία είναι
ιδιωτικού δικαίου νομικό πρόσωπο, εξυπηρετών δημόσιο συμφέρον υπό τις διατάξεις του συντάγματος. Κατ' εντολήν του συντάγματος, ως νόμος ορίζει. Αυτό θα μπορούσα να πω ότι είναι η Ομοσπονδία. Ομοσπονδία. Οπότε, αφού δώσαμε κάπου στον ορισμό της Ομοσπονδίας, μας είπατε κιόλας ότι ορίζεται και από τον νόμο ποιοι θα είναι κτλ. Αλλά αυτοί που θα πρέπει Είναι να είναι εξειδικευμένες οι υποψήφιοι. διατάξεις, τώρα δεν έχει νόημα να σας απαριθμώ Ναι, ποιος και ναι. πού και τι. Αυτό που. Το θέμα είναι ότι θέτει ασυμβίβαστα, αυτό θα πρέπει να κρατάτε, Ναι. και ειδικά και σκληρά, και που τεκμέρεται Μπορεί να κατά πόσο είναι έχει το κάποιος δηλαδή δικαίωμα. υποψήφιος που δεν έχει σχέση με το άθλημα και δεν το γνωρίζει. Ένας εντελώς άσχετος, ας πούμε, από το χώρο με το χώρο του αθλήματος. Άσχετος υπό την έννοια ότι τον δέχονται, που θα μπορούσε να είναι και ένας άσχετος υπό την έννοια ότι τον δέχονται όλοι όσοι είναι, Ναι. είτε υπό Εντάξει την να έννοια πάνε, της ας διαδικασίας του πούμε. σωματείου να είναι εκεί, είτε υπό την έννοια κάποια άλλης γνώσης που μπορεί να έχει, Ναι, χρήματα που μπορεί να προσφέρει. ναι. Λέω, εντάξει, ας πούμε, Είναι τα μέλη θέμα. σωματείων μπορούν να είναι υποψήφια ε, για τις αρχές της Ακούστε, να μην Ομοσπονδίας. βάλουμε αυτό γιατί έχει πάρα πολλές πτυχές. Ναι, να μην το αναλύσουμε Μπερδεύουμε ιδιαίτερα, τον κόσμο. ναι. Δεν χρειάζεται. Τα υπόλοιπα τα λέει ο νόμος. Άρθρο 14, άρθρο 22, άρθρο Οπότε μπορεί 5, να το του δει κανείς εκεί, 27-25. Να λεπτομέρεια. μην λέμε τώρα, λεπτομέρειες δεν έχει κανένα Ναι, ναι, νόημα. ναι. Ένα άλλο τώρα, πέραν από το κομμάτι αυτό, για εμάς τους προπονητές τώρα. Επιτρέπεται ένας προπονητής από νομικής πλευράς πάντοτε, και αυτή η ερώτηση, να απασχολείται σε περισσότερους από έναν συλλόγο του ιδίου αθλήματος και μπορεί να γίνει αυτό το πράγμα σε περίπτωση που δεν υπάρχει άλλος διαθέσιμος προπονητής στην ίδια Ακούστε περιοχή. τώρα λίγο. Πώς Το θέμα του προπονητή είναι κινείται αυτό ένα το θέμα? σπουδαίο θέμα, αλλά όταν ο προπονητής είναι του ιδίου αθλήματος, φυσικά μπορεί να κάνει τον προπονητή και εξαρτάται από το είδος της συμβάσης που θα κάνει. Αχα, Δεν είναι ζήτημα, μπορεί να μην αμείβεται ο άνθρωπος, δεν έχουν, πώς να το πω, οικονομικά μεγέθη τέτοια που να μπορούν αποκλειστικά να κάνουν μια δουλειά. Όμως ναι. όταν είναι στο σωματείο του, στο σωματείο στο οποίο Είναι ε, δηλωμένος. είναι δηλωμένος, φυσικά και έχει ένα συμβίβαστο να μπορεί να έχει και το άλλο σωματείο, το οποίο μπορεί να είναι αντίπαλο με το σωματείο στο οποίο έχει περισσότερες ώρες, ή τέλος πάντων είναι Αλλά ένα έχει το ίδιο ζήτημα το άθλημα οποίο. μέσα. Ορίστε. Αλλά έχει και το ίδιο άθλημα όμως μέσα. Το ίδιο άθλημα, αυτό λέω. Σε Ναι. άλλο άθλημα, σε σωματείο εκτός περιφερείας του κτλ., δεν νομίζω ότι υφίσταται κανένα πρόβλημα να ασκεί τέτοιου είδους καθήκοντα. Άρα Αλλά μπορούν να το εξυπηρεθούν οι πρόβλημα των. ανάγκες και άλλων περιοχών, ας πούμε, από έναν προπονητή που γυτνιάζει με τις Φυσικά, περιοχές γιατί αυτές. δεν έρχεται κόντρα στα συμφέροντα των σωματείων της Αυτό, ναι. περιοχής. Και το είχα απορία Και αυτό. ασυμβίβαστο βεβαίως να είναι και μέλος Διοικητικού Συμβουλίου στο σωματείο εντός του οποίου Ναι, εκεί είναι και απαγορεύεται. προπονητής. Εκεί απαγορεύεται, ναι, το γνωρίζω. Βέβαια. Επόμενη ερώτηση. Πώς θα έπρεπε να κινούνται τα πράγματα έτσι ώστε να είναι καλύτερος αθλητισμός σήμερα και από νομικής πλευράς βεβαίως, έτσι, όσον αφορά και το αθλητικό δίκαιο. Εντάξει Για να το τώρα, δούμε έτσι λίγο σφαιρικά, αυτό, θα έλεγα. αυτό είναι ένα τεράστιο πάλι ζήτημα, το πώς θα έπρεπε να είναι. Χρειάζεται Γιατί υπάρχουν και καταρχήν, ανάγκες πολλές, το ξέρετε. ναι, κατά τη γνώμη μου, θέλει μια πιο εξειδικευμένη νομοθεσία, λιτή, ως προς το πώς λειτουργεί και τι είναι το σωματείο, να έχει και να πνέει η δράση του με ελευθερία απόλυτη, στο πλαίσιο της ενόμου τάξεως της εθνικής, όπως είναι το άρθρο 88 επέκεινα και του αστικού κώδικα για τα Ναι. σωματεία. Επίσης θέλει μία ρύθμιση από τη στιγμή που βάζει τα χρήματα το κράτος, και έχουμε την ιδιαιτερότητα εμείς να έχουμε συνταγματικές διατάξεις και δεν είμαι σίγουρος αν θα τις αφήσουν, για μένα κακώς, αν τις δεν έχουν βλάψει παρά έχουν ωφελήσει, να τις καταργήσουν και να περάσουμε σε ένα πολύ φιλελεύθερο σύστημα. Μμμ. Έχω την γνώμη ότι πρέπει να σταματήσουν, πρέπει να βρουν τον τρόπο το κράτος, οι νομοθέτες μας να ελαχιστοποιήσουν την παρέμβασή τους στην υπόθεση του αθλητισμού, περιορίζοντας μόνο στην κατά το Σύνταγμα δυνατότητα ελέγχου του πού πάνε τα χρήματα για τα οποία χρηματοδοτούνται. Και από εκεί και μετά οι παρεμβάσεις τους δεν πρέπει να είναι
έντονες και άμεσες, αλλά θα πρέπει να αφήνουν την ελεύθερη αυτή η πρωτοβουλία στο πλαίσιο του εθνικού συστήματος του νομικού να παρουσιάζεται και να αναδεικνύεται η κάθε προσωπικότητα στο κάθε σημείο. Πέραν από εκεί τίθενται και άλλα ζητήματα. Χρειάζονται κανόνες διαχειρίσεως. Παραδείγματος χάρη, ενώ τίθεται ζήτημα όπου υπάρχουν φορείς οι οποίοι συνδιαχειρίζονται δημόσια εξουσία επί του αθλητισμού, βλέπεις να τους ιδιωτικοποιούν. Και τον αθλητισμό, ο Δυστυχώς. οποίος είναι της ελευθέρας βοσκής, έξω να θέλουν να κάνουν παρέμβαση. Αυτά είναι αντίθετα πράγματα. Επίσης, Έτσι. είναι ο επαγγελματικός αθλητισμός, ο οποίος Ναι, είναι και αυτό το κομμάτι. εκεί χρειάζεται ειδική νομοθετική ρύθμιση, ούτως ώστε να εξασφαλίζεται αυτός που βάζει τα χρήματά του δεν θα τα χάσει, να έχει μια πλήρη αυτόνομη λειτουργία εσωτερική του επαγγελματικού αθλητισμού, περιορίζοντας την παρέμβαση του ερασιτέχνη, της Ερασιτεχνικής Ομοσπονδίας στα δρόμενα της επαγγελματικής καταστάσεως. Έτσι ώστε να εξασφαλίζεται από τη μια μεριά το αθλητικό γεγονός, η αθλητική υπόσταση του όντως, αλλά απ' την άλλη να υφίσταται η αυτοδιαχείριση και ο αυτοπροσδιορισμός των επαγγελματιών στο μέτρο και στη βάση της νομικής ρυθμίσεως που θα υπάρχει γι' αυτό. Να είναι Μάλιστα. απριόρι σίγουρος γιατί κάνει αυτό που κάνει ο άλλος που βάζει τα εκατομμύρια του. Να μην νιώθει ότι θα τα χάσει και άρα πρέπει να κάνει διάφορες ατασταλίες, διάφορα πράγματα τα οποία είναι δράσεις διαφθοράς για να ανταπεξέλθει. Ναι, βέβαια. Είναι και ο επαγγελματικό αθλητισμό στη μέση, πραγματικά, που είναι ένα Έτσι. άλλο τεράστιο κεφάλαιο, θα λέγαμε, που έχει δικό του Ναι. σύστημα που Ωραία. λειτουργεί. Η επόμενη ερώτηση και τελευταία. Ο συνάδελφός σας, ο Γιώργος Λιανός, που έχει επίσης εξειδικεύσει στο εθνικό δίκαιο, αναφέρει σε άρθρο του στο site της νομικής βιβλιοθήκης για το νομολογιακό καταποντισμό που έχει δημιουργήσει το ηλεκτρονικό Μητρό Αθλητικών Σωματείων της Γενικής Γραμματείας λόγω νόμων που το μετέτρεψαν σε μηχανισμό τακτικού, ετήσιου, αυστηρού διοικητικού και οικονομικού ελέγχου αθλητικών σωματείων, με την εγγραφή σε αυτό να είναι απαραίτητη προϋπόθεση για την άσκηση όλων των δικαιωμάτων των σωματείων. Να χρησιμοποιούν δηλαδή αθλητικές εγκαταστάσεις, δημόσιες, δημοτικές, περιφερειακές, να πηγαίνουν σε εθνικούς αγώνες, αλλά βέβαια με δικαστικές αποφάσεις από το Διοικητικό Πρωτοεφετείο Αθηνών και το Μονομελές Πρωτοδικείο Αθηνών, προσωρινής δικαστικής προστασίας, ανατράπηκαν αυτές οι ιδιαιτέρως δυσμενείς συνέπειες της μη εγγραφής αθλητικών σωματείων στο Μητρό Σωματείων της Γενικής Γραμματείας, ώστε μη εγγεγραμμένα σωματεία να παραμείνουν μέλη των ομοσπονδιών τους και να ασκούν τα δικαιώματά τους. Τι συνέπειες λοιπόν μπορεί να έχουν αυτές οι υπερβολές για το Μητρό στον αθλητισμό? Γιατί μου Αυτό έκανε ιδιαίτερη είναι... εντύπωση του κυρίου Λιανού το άρθρο. Γι' αυτό και το Ε, σημείωσα. ναι, σωστά πράξατε και το μελετήσατε. Είναι ένας καλός συνάδελφος ο κύριος Λιανός. Ασχολείται πράγματι με την νομολογιακή κατάσταση των αποφάσεων των δικαστηρίων για τον αθλητισμό. Έχει κάνει καλή δουλειά. Αλλά το θέμα μας είναι εκεί που σας το εντόπισα νωρίτερα, Μμμ. στο ζήτημα της παρεμβάσεως και στο θέμα αυτό. Και εδώ φυσικά δεν σημαίνει ότι θα ισχύσουν αυτά και μετά την προσωρινή διαταγή που πήρε κάποιος από δικαστήριο, διότι αυτό πράγματι λειτουργεί προσωρινά προς όφελος του σωματείου να μην βλαφτεί. Όμως ο δικαστής είναι υποχρεωμένος να κοιτάξει τον νόμο και αν είναι αντισυνταγματικός, μόνο στην περίπτωση εκείνη θα ακυρώσει ή θα... Δύσκολα Φυσικά. πράγματα, διότι το θέμα μας είναι να μην υπάρξουν αυτοί οι τέτοιοι νόμοι αμέσου παρεμβάσεως. Βέβαια εδώ ένας δικαστής αν θα δει ακρεφνώς, αλλά δεν μπορεί να το δει, διότι κατ' ουσίαν δεν καταργεί το δικαίωμα έτσι ώστε να φτάσει ο δικαστής να πει ακυρώνω γιατί έχεις το δικαίωμα να περιορίζεις το δικαίωμα του άλλου, αλλά στο βαθμό που να μην καταργείς το δικαίωμά του. Εδώ λοιπόν δεν το καταργεί, το αυστηροποιεί και αυτό είναι το πρόβλημα. Και γι' αυτό έρχεται η νομολογία σε αυτή την περίπτωση και λέει προσωρινά τους δίνω το δικαίωμα να είναι έως ότου κριθεί η υπόθεση. Αυτό είναι άλλο θέμα. Τους δίνω Οπότε, αναστολή δηλαδή ναι. με προσωρινή διαταγή.
Οπότε δεν έχει προχωρήσει κάτι παραπάνω σε αυτό το κομμάτι Φυσικά για δεν να έχει. Δεν σταθεροποιηθεί. κρίνεται επειδή, δηλαδή είναι νωρίς να κάνουμε τέτοιες με βιασύνη έτσι, κρίσεις αυτό λέει τουλάχιστον η δικιά μου εμπειρία των χρόνων που ασχολούμαι εγώ με το αθλητικό δίκαιο και από ό,τι την γνωρίζετε από το 1984 έτσι. Τότε που γεννήθηκα εγώ. 40 χρόνια. Ακριβώς φίλε μου. Μάλιστα. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η συνομιλία. Διαφωτιστήκαμε σε κάποια πράγματα που έπρεπε να Να είμαι στη ξέρουμε διάθεσή και σας όποτε με πάντα χρειαστείτε. να είστε καλά σε αυτό το κομμάτι Χάρηκα και το σε ευχαριστώ νομικό. πολύ αγαπητέ κύριε Σπηλιοτόπουλε. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε τον καθηγητή, τον κύριο Παναγιωτόπουλο που ήταν κοντά μας. Και εμείς, αγαπητοί φίλοι, ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο επεισόδιο του Badminton Time. Ως τότε, να είστε όλοι καλά. Γεια σας. Καληνύχτα.